Ακούσατε αρκετά για το bitcoin, ωστόσο δεν ξέρετε πώς να ανοίξετε λογαριασμό. Στο πιο κάτω βίντεο θα σας δείξουμε ένα εύκολο τρόπο να αποκτήσετε το δικό σας bitcoin, ενώ στο επόμενο tutorial θα σας εξηγήσουμε ακριβώς το πώς λειτουργεί ο λογαριασμός σας. Το πρώτο πράγμα που έχετε να κάνετε είναι να πάτε στην ιστοσελίδα bitcoin.org. Στην συνέχεια θα πατήσετε το κουμπί Getting Started που βλέπετε εδώ, Get Started with Bitcoin. Αμέσως μετά έρχεται αυτή η σελίδα. Μπορείτε να διαβάσετε κάποια στοιχεία για το Bitcoin σε αυτή εδώ τη παράγραφο. Ωστόσο, για να ανοίξετε το δικό σας λογαριασμό πρέπει να πάτε στο στάδιο 2 και να επιλέξετε το πορτοφόλι σας. Βλέπουμε εδώ ότι έχει δύο ειδών wallets, πορτοφόλια δηλαδή με άλλα λόγια, το Multibit και το Bitcoin Wallet. Το Bitcoin Wallet είναι για Android, για κινητό τηλέφωνο και για ταμπλέτα. Γι' αυτό το λόγο εμείς θα κατεβάσουμε το Multibit. Όπως βλέπουμε, το Multibit μπορεί να εγκατασταθεί σε διάφορα λογισμικά. Στην περίπτωση τη δική μου θα χρησιμοποιήσω το Windows, αφού είναι το λογισμικό που χρησιμοποιώ. Το κάνω download, το ανοίγω, κάνω setup, και αυτό ήταν. Έχω ένα λογαριασμό bitcoin. Ήταν τόσο απλό. Τώρα θα σας δείξουμε το πρόγραμμα πώς φαίνεται. Αυτό είναι το bitcoin το πρόγραμμα. Όπως βλέπετε εδώ στη λέξη request είναι όταν θέλουμε να ζητήσουμε bitcoin από κάποιον άλλο χρήστη. Για να ζητήσουμε bitcoin από κάποιον άλλο χρήστη πρέπει να του δώσουμε αυτή τη διεύθυνση. Αυτή η διεύθυνση στην ουσία είναι το πορτοφόλι μας. Για να στείλουμε bitcoin, αυτή τη στιγμή δεν έχουμε, ωστόσο πρέπει να παραλάβουμε τη διεύθυνση την ανάλογη από το χρήστη που θα μας στείλει. Με άλλα λόγια, αυτή εδώ είναι δική μας, θέλουμε τη δική του συγκεκριμένου χρήστη. Όπως βλέπουμε σήμερα ένα bitcoin είναι 634 δολάρια και 49 cents, ενώ 2, 3 και πατούμε send και το αποστέλουμε τόσο εύκολα. Στο επόμενο tutorial θα σας δείξουμε ακριβώς πώς λειτουργεί το πρόγραμμα αυτό. Ωστόσο, εσείς μπορείτε να παίξετε λίγο μαζί του για να μάθετε κάποια στοιχειώδη πράγματα από μόνοι σας, μια και κάποτε είναι ο καλύτερος σύμβουλος να προσπαθούμε από μόνοι μας να δούμε κάτι πώς δουλεύει, και θα έρθω σε έναν επόμενο tutorial το οποίο θα εξηγά αναλυτικά πώς λειτουργεί αυτό το πρόγραμμα. Ευχαριστώ για τον χρόνο σας. Αυτό το tutorial ήταν μια προσφορά της ιστοσελίδας bitpavlacoins.gr.